Πώς έγινε λάθος. Πώς έγινε. Ήταν το κάνω double triple. Μιλάτε. Σλάτ που να πει. Σλέι. Και εγώ σλάτινα στην To our favorite givers, Merry Christmas and Happy New Year, Dimo, your secret Santa. Μόνο εσύ με αλική δεν είπα ρε μαλάκα. Ενώ λοιπόν πώς το θέλω αλήθεια. Όχι, ναι, συγγνώμη, εμείς λέμε στην κύπα, εδώ Εγώ συγγνώμη. θέλω την άνθρωπο. Λοιπόν, ναι, όχι το μπλοκ. Γιατί Αυκαλούδα. Εντάξει, ξεκίνησε ο άνθρωπος. Βασικά μπορεί να είναι και γυναίκα γιατί μπορεί να κάνει τα γραμμάτα. Ισχύει. Άνοιξε εδώ και μπορεί να... Και τα γραμμάτα δεν είναι καλό. Είναι καλό. Καλό. Δεν είναι περικούρα του. Μάνα μου. Τι είπας. δεν τρώνε, έχεις ρε. Ωραίο. Γιώξε, γιώξε. Ωραίο. Είναι το cringe του. Να δει. Το κορμί. Η αλήθεια είναι έτσι κούνεσαι. Το σκούψε. Όχι. Για το δέντρο μπορείς. Πας στο παράθυρο το δέντρακι. Εντάξει, γιατί δεν έχεις δέντρο μάνα. Τους φλούς. Ισχύει. Ωραία. Ποιος τώρα. Αν πάτε με τους πελάτες εσύ. Ποιος τώρα. Αν πάτε με τους πελάτες εσύ. BFF forever. Χριστούγεννα. Τους μαλάκες συγκεκριμένα. Smell like you are gay. Smell like you are gay. Πώς μιλήσεις. Μιλήσαι. Πώς με προμήθησες. Αν δεν καταλάβεις είναι σωστό. Λογικά βάλε το άρωμα με την πουνιά. Παίρνει εδώ ρόλο. Γιατί λιμέρα και γίνω μητσί. Ανοιχτή την κασού. Δεν είμαι εγώ, δεν με θέλεις εμένα. Και έφερα στους γελάτος ανοιχτή το κράσο. Επιμένω. Είναι καλά τσίνα. Επίσης, Είναι καλά τσίνα. Έλα να σου πω, εσύ εξορτώνεις με τον άλλο. Εγώ ήταν να πετάω Τα χράνια τα κρασά. Τσίνα τα ανοιχτικά δεν ανοιχτικά. Μια χαρά εγώ τα κρασά μας υπόκεις τους. επίσης είσαι σπιράλ plus και που να βάλεις. Δεν σ' άρεσε. Έπαιζε ότι είχε θέλει μόνο να κάνει το Είπε ότι δεν θέλει να βάλεις σπιράλ. Πρέπει να βάλεις αιμορρόιδες. Τώρα θα βάλεις πρόληψη της αιμορρόιδες, δεν το βάλεις. Αν είσαι μαρμένα που το πέ. Δεν την βάλεις. Για πρόληψη είναι θεραπεία. Personalized gift. Ωραία, δεν θέλω να πει αυτό. Μαλάκα, μη συγκοφκεί το σαν ένα της που το... Δεν θα βρω σερβίτσιο του. Εντάξει, το There μισό is είναι a μόνο. chance this is whiskey. Μιλήσει ρε, γίνον γκέι. Άντε, μάντεψα, ποιος είναι. Γιάννο ρε. John. Αλλά στον John ρε, εγώ παιδιά, δεν στον John. Νόνα κατώνει. Εδώ σε βγαίνει για κόρφι. Αν το φλούες μάπτας. Επειδή είμαι άντρας. Το κάνουμε εσύ γέννοντας. Εγώ δεν ξέρω να τα λέω, δεν ξέρω. Εγώ είπα είσαι εσύ γιατί είσαι πολύ δουλειά. Κάρα πέρασες. Φίλε, ρε πρέπει να έτσι με πετάς. Κάτι δεν ξέρω, καλά θα τρελά. Η διαφορά είναι μόνο αντούδου. Γιατί σημαίνει ότι είναι και πιο κάτω. Τέλειο, δεν υποκρίνομαι. Θα δω κατούλα. Χω, χω, χω. Είσαι μία χω. Μαρία. Είμαι ο secret Santa σου για φέτος. Or, είμαι ο έτερος σου εγώ. Άλλο μυστήριο δάμε. Πες έτσι αυτό, στις πασανέντες. Χωρίς να ανοίξεις το κουτί, να δώσεις στο άτομο που σήμερα είναι ο πιο αγαπημένος σου φίλος 220. Κλαίει. 284. Ιστερόγραφο. Εξέλιξε την κόλλα και έχει δύο κουτιά. Μην τα ανοίξεις. Πιστεύω είναι αμόρια, ας ξεκινήσουμε από αυτό. Ατσετήλιξε. Θέλει... Την κόλλα και έχει δύο κουτιά. Μην τα ανοίξεις δηλαδή. Χρόνο δεν πίνετε τα όλα στη Word. 220 και 283 ακόμα έχουμε
πραγματικά τώρα. Είναι ο Βαλάντης. Ένα βαλάντης. Μπορείς να ανοίξεις το κουτί, να δώσεις το άτομο που σήμερα είναι ο πιο αγαπητός. Το ξέρω, απλά δεν το ανοίγω, δεν βρίσκει απάντηση. Ένα αγόρι. Γιατί αυτές Είναι αποκλειστικότητα μας. sorry, ένα βαλάντης. Επιτέλους τελειώσαμε να έχουμε. Μάλλον μπορεί να είναι σου. Το κρεοπόλι εκείνο. Μάλλον. Αλλά δεν μπορώ να σταματήσω. Είναι 504 γραμμάρια κρέας. 220 1500 που τα άλλα. Εδώ βαλάντης σίγουρα κλείσαν το έτσι. Και βάλε το έτσι. Δεν θέλω να καταλάβεις, δεν ήξερα τώρα πώς θα το κάνω με το Δεν θα μπορούσα να καταλάβω. Εντάξει, το τελευταίο Ήταν πολλά δάκρυα. Εγώ νομίζω ότι κλείψανα. Για το βόλεϊ. Κάνουν για πάντε. Ο καθένας Ήθελα κλάτσες για το βόλεϊ που τα αλήθεια ήθελα όντως κλάτσες. Δεν ξέρω, αλλά είπα με αυτές τις κλάτσες χάρτες είναι πάρα πολλά χρήσιμες. Θα τα πω να αγοράσω. Πάτε μάνα μου όσο μου πλάτσα να βρεις. όντως έτσι. Είμαστε καλά τελειμένο. Τι στο έδειξε η μαμά. Θέλαν και εμπιστοσύνη. Είμαστε το πρώτο, δεν του βγήκε. Μπράβο ο Βαλάντη που δεν τύλιξε. Η κλάτση αυτό αλήθεια έπαιξε με πισάνε. Το δείξω πάρα πολλά. Τι είναι? Είχε δύο κουτάκια. Γιατί μου λένε να μην τα δείξω. Σκεφτικά. Έλα λέει μου μην ανοίξεις. Ανοίξτε το λίγο. Άνοιξε το έπαιξε. Αποκλείεται να είναι βαλάντης. Ωρε πουστή. Ναι, το λέει. Α, όχι, ενώ ξαναδεί φωτογραφία. Καλή. Έχει κουλιά. Δούμε. Και εγώ. Love and hate relationship. Βλέπεις κάθε πρωί. Εντάξει, εκεί να μην καταλάβεις το... Γράφει κάτι. Hashtag έχω Για το Δεν μας πόσο. παρακούς τι είναι. Αποκλείεται ο έτερος εδώ είναι Όχι μόνο τους αριθμούς. Ωραία τελειώνει. Υγείας, κρίσεις, δώρο. Ρε, είναι υπαρκτοσύνη. Νικόλας πρώτα κάρτα. Μπε. Κάρτα Γιάννος Εντάξει, άλλαξε γνώμη. Εντάξει, το να θέλει. Αλλά δεν σε κάνει παραγωγή. Ως που πάει να ανεβαίνει τον γκέι κάθε φορά. Να βάλουμε πιο πολύ μέσα. Το budget μια και μπορεί παραπάνω το δεις αυτό. Δεν πρέπει να ξεκινούμε που τα τώρα παρά να τους άλλους. Ναι. Για αλήθεια του σπίτι. Όπως εγώ δεν πετάω. Βρες το. Μας παπέτσες τι. Τζάμε. Όπα ρε. Καλά σου λεφτά. Όπα ρε. Α, έχει καρτούλα. Παναγία μου. Και κράξαμε ότι δεν είχες καρτούλα. Και να του κάνουμε το πρώτα. Α, έτσι είναι Νικόλα, φέτος, σύμφωνα με τον Άγιο Βασίλη, δεν ήσουν και το καλύτερο παιδί. Παναγία μου να πεις ξέρει κάτι παραπάνω. Ήσουμε με Κατερίνα, πες το. εμέψιμα και να το πω. Ναι, μεν χριστουγεννιάτικος, αλλά ήταν στις πλώρες, αλλά υπερβολικός. Οπότε αποφάσισα ότι θα πάρεις μόνο essential. Άνοιγε λοιπόν με τη σειρά όπως και στα δικαστήρια ένα τα στοιχεία. Ναι, σε σάρει. Ένα είναι γρήγορα. Δεν είμαι ούτε εγώ ούτε Κατερίνα. Α, κάτι φωτογραφία πριν να χαλάσει. Σουσάνη, καλά, εσύ έχεις η αλήθεια είναι, να μου πω τώρα η Βίκη, επειδή όντως έχει δουλειά και γράφει Και οι υπόλοιποι είστε άχρηστοι, ξέρω. Αλλά γύρισε το Γιατί ξέρω το γραφείο. Vicky, we know you too well. Δεν βλέπει κάτω εν τούτη. Ναι, εσύ όμως νομίζω να θα είναι κοιμάται. Ωραία, ξέρω τα Και μαλεύουμε. Ανοίγω το ένα. Με κόλλησε τον ανάποδο. Είναι η Βίκη σίγουρα. Σκοπού ρε. Δώρο ένα. Essentials για να θυμάσαι ότι καμιά φορά πρέπει να ακούς καλύτερα. Ενδιαφέρον. Τους μισούς ανέφκαμε τους ποντοκουφούς, τους άλλους κουτσούς, τους άλλους πορνόλ. Κατεβοράζουμε τα. Είναι πάρα πολύ καλή. Εγώ ένα ρολόι το χρειαζόμαι. Ναυτικός κόμμος ξέρω. Ποιος είναι το ναυτικό άνθρωπο σας? Η Βίκη.
Δεν ξέρω, είναι τα λέει παιδί δικαιούν, ξέρω. Εγώ δεν ξέρω ότι η κυρία Καπαντός ψάχνουν 3, 4. Το πρόβλημα τώρα είναι ότι τέλειο. Ένα. Άτσι, μπράβο Νικόλα. Να το ανοίξω εγώ, ξέρω. Εντάξει, εσύ πίσω και τώρα. Κομπάρε. Ήταν... Αυτά είναι τα earbuds της μετάνοιας. Χρησιμοποιούνται όταν δεν άκουσες τις προειδοποιήσεις ότι τα Χριστούγεννα δεν είναι πασαρέλα. Havia ακόμα τους. Κάποιος χρησιμοποίησε τις πατρέλες. Οι πατρέλες είναι λερωμένες. Ναι, αλλά έχει δώρο, είναι δώρο, είναι πολλά, είναι δώρο. Και ξέρω εγώ δεν έχει τίποτα. Μπορεί να γίνει Μην τη χρονιά ακόμη. Όχι ρε, τσίνο είναι νομίζω. Όχι, ναι, οκ. Εγώ μετά που ζήτησα πατονέτες ήταν να βάλω μπάνια πριν να ανοίξω. Γιατί τα earbuds είναι πασαρέλα. Να βραγούει μετά. Δεν κατάλαβα, τι έκαμες, κάτι έκαμες εσύ. Ξέρω. Μα δεν έχεις, δεν ήταν καηδίκτης. Μα δεν τόσο γύρι μες στα αυτιά του μάλλον. Σίγουρα ξέρει που τα φτιάχνει. Εγώ φαίνεται. Εφόσον ο Κάτι άλλο δεν είναι, δικηγόρος δικαιούσε Μες στο συμβικό μου καθώς τα φτιάχνει. Ένδυμα, ένδυμα για επίσημες. περιστάσεις. Προσοχή. Αυτό για σοβαρές υποθέσεις. Χριστουγεννιάτικα τραπέζια, οικογένεια και δηλώσεις τύπου «Όχι, δεν το φοράω κάθε μέρα». Στριγκάκι. Κάτι. Δύο. Για το πουλί. Πέωσε το. Sorry. Α, καμιά περίπτωση. Τα πράγματα είναι το όνομα. Α, περούκα. Δεν με ξαφιά περούκα ηρός, δεν έχει νόημα. Εγώ μου της Αγγλίας, ρε. Όχι. Να το πω. Εγώ δεν έχω τώρα κάθε φορά που να κάθεσαι στο τραπέζι να τρώεις να μετά δεν το τζίνο. Εννοείται. Κάποιος που ήταν στον αγώνα επειδή έμπηξε μου που φορούσα χριστουγεννιάτικα και φουλάρι. Το φουλάρι μου Ο είχε. Νίκος. Έχει πολλά πρόσωπα. Δεν μου εκδάσει ένα. Τα φουλάρια. Ένας βόλιος για κλατσούες οι περίεργες Επίσης ονομάζεται Sharpat. Δώρο 3. Κάθε επαγγελματίας χρειάζεται και casual εμφανίσεις. Αυτό είναι για καθημερινή χρήση, καφές, βόλτα, πλάτρες, όταν θέλεις να υπενθυμίσεις στον κόσμο ότι το πνεύμα των Χριστουγέννων δεν φεύγει ποτέ. Τα ψηρεύω μέχρι μετά την ενότητα. Ωραία γράμματα να το σκρябώ. Ποιος σου τα κάνει. Με ύψιλο ή με ήττα. Ποιος? Τι είναι, α, ένα πελάκι. Όχι και το ελίκε του σου. Δεν το μπορεί αυτό. Πάρ' το πρώτα το καπελίκινο και Για πρώτα με το για που βάλεις στις πλάτες. Ασορτή με το φουλάρι και τις κλάτσες, bro. Και το φουτεράκι του βόρε. Ήταν Με τις πιζάμες φρερείς με τα παντοφλίνια που εφόρες είναι το... Το χρόνο είναι φοραούλα. Μα δεν τον πρόβλημα φέρνει μαζί σου στο μάτσουρος. ήταν παντοφλίνια παντόφλι. Μες στο καλοκαίρι. Ήταν με πατουσάκι. Δώρο 4. Και τώρα το κάνουμε πραγματικά essential. Γιατί όσο και αν αγελάσαμε, η δικαιοσύνη πρέπει να στηρίζεται σωστά. Και γιατί ακόμα και ένας άνθρωπος... Κι αν μιλά. Γιατί και ακόμα ένας άνθρωπος... Μάλλον είναι μπράβο τα γράμματα. Πέβαζε. Δεν στο μεταρτιά. Εντάξει, εγώ είμαι πολλά καθαρά εγώ. Δεν ξέρω γιατί κάνουν έτσι. Τα κάνουν έτσι. Και εγώ θα Ελλάδα του από κρυπτογραφή. Ο Δίος σου Να δω. Ξέρω Νικολά. Outfits χρειάζεται κάποιου. Άντε ρε. Χριστουγεννιάτικα outfits χρειάζεται κάπου να κουμπάει το κινητό του. Άντε ρε βάλα. Δεν είμαι από ό,τι δικαιολογώ κάτω με το ένα δικά μου γράμματα. Μαλάκα δεν Δεν δώσω κατάλαβα. τη γραμμική να πάρε, μα διαβάζει. Να ξέρεις στην αυτιά η κοσμός να πίνει. Ξέρουμε λοιπόν. Έχει 10 λεπτά που στρώνω στην ώρα. Ωραία, 15. Άχι πως γεώσαι αλλά ξέρουμε γιατί.
Τι έτσι να Μόνο να Επειδή έφερα την δική πίσω Λευκοσία, δεν είχα αυτό το πράγμα. Υπερβολική. Δεν μπορεί, βάλε. Γιατί ρίξε τον τη φορά. Με λεπτό, σου άρεσε ένα λεπτό. Τσάρλο. Πρέπει να ξεπεράσαμε. Α, δεν έβαλες λόγω σαν να Μαλάκα, σίγουρα έτσι. Καλά. Όχι, δεν μιλήσεις, ούλα. Μόνο το κρασί. Ξέρω εγώ. Δάμε ρόμο. Δάμε ρόμο. Λοιπόν, εγώ θα βάλω μουσική. Τώρα Στο Δήμο, στον Αθηνική Παλέρμο της Καρδιάδας, το φαινερό σου δώρο είναι μια υπόθεση, ένα έγκλημα που περιμένει να εξιχνιαστεί. Όμως πριν φτάσει στη λύση υπάρχει ένα πρώτο μυστήριο που πρέπει να λυθεί. Ποιος είναι ο κρυφός σου Άγιος Βασίλης φέτος? Καλή τύχη και πρόσεχε. Γιατί στο Παλέρμο τίποτα δεν είναι ποτέ όπως φαίνονται. Με αγάπη ο κρυφός σου Άγιος Βασίλης. Ποιος να το έγραψε το. Ποιος είναι αυτός Ποιος είναι τούτος ο Αφράγγι. Ποιος είναι αυτός Εκτός αν χρησιμοποιείς και λέει Άγιος. Μαλάκα όπως πιστολής για από το Αν είναι ο Νικόλας. δικηγόρο. Πράγμα δικηγόρο. Και πρέπει φουλάρι τους. Είχε στις σημαίες κλατσούες στις πλάτες. Ναι, χρησιμοποιείς είναι οι Άγιες. Είμαι εγώ εσύ. Ναι, σε παλέρμο. Μα πώς πέταμε έτσι Τι σχέδιο. γράφει, τι γράφει. Α, γράφει. Να δούμε. Εν το ίδιο όμως. Τι γράφει. Α, Ξαναθιάβασε. εδώ. Βάλε φωτογραφία σαν η Μαρίνα, ποιος είναι η Ειρήνη. Τα μαλλιά της φοράει, κάτσα μου. Ξαναθιάβασε. Να δούμε. Εγώ είμαι και φωτογραφίες σας. Μάλλον δεν είσαι πολλά καλός στο μυστήριο. Έχασες. Μάλλον είναι δουλειά στο παλιό. Μάλλον είναι εσύ. Πρέπει να ανοίξω το δώρο, ρε πράγμα. Μπορεί εκείνο να είναι το δώρο. Με το σύζυγο ξέρω μάλλον. Μετά, το QR code φύλαξε τώρα. Ωπα ρε, Εννοείς να το έχεις, για να το βρεις κάμα. ωπα ρε. Βάλατε εσείς ρε πρόβο, στο περλάνε. Τι είναι. Κομμένα σερκά. Μα θα κάνει εισιτήριο. Μακάρι να ήταν εισιτήριο. Πρόσεχε το κρασί. Εσύ που διάλυσε. Μαλάκα αυτός που το λέει είναι πολύ μόνο. Οκ, τίμιο μαλάκα, ωραία. Μέτε. Μείωνε. Evidence. Εντάξει ρε φίλε, έκαμε τόσο κόπο να το δούμε λίγο πριν να το ανοίξει. Ας τον επόμενο. Έτσι δίκαιο κάνουμε τώρα. Έναν έτσι, έναν έτσι. Ας τον επόμενο. Είσαι τυχερή, είσαι τσάμπα. Είσαι τυχερή. Έτσι να δημοσιοποιώ. Έλα σου πω, νομίζω Για να βάλεις το. Πολλά κάνουν τις. θέλει το Δήμο. Γιατί να σου πω. Σίγουρα θέλει το. Σίγουρα θέλει το. Το όνειρο κάθε Δευτέρα. Ξέφυγε το θέμα καλά. Μαλάκα, ποιος να το κάνουμε, Έτσι εγώ πέτα μεταξύ, έτσι ξέρω ποιος σκεφτεί για το πράγμα. Δεύτερο, ο Φεμίλιονερ, case Με το το σύζυγο. σύζυγο. προσπαθούν να το Κάμε κάτω ρε μπρο. Νομίζω γενικά είναι όντως Εντάξει, ναι, μπορεί να γυάλεις την υπόθεση τώρα, αν γίνονται το δώρο σου. είναι παιχνίδι να πει, παιχνίδι, Εγώ θέλω... Όλοι Εγώ τώρα παίξω το Ποιος θα το κάνει το σύλλογο, ευχαριστώ ποιος θα Η κάνει. Ναταλία σίγουρα είναι δολοφόνο. Θα σε κάνει. Λέει καλά chips. Ό,τι κάνει πρέπει να είναι πρώτο. Έχω stop down. Άρα δεν ξέρω. Πελέτρο ασταμάτητα. Σταμάτα. Νικόλας Κατερίνα για αυτό το πάει. Σταμάτε πολλά κρύπτια μου κάνουν. Αλλά είναι σε Πρέπει να επιλέξεις ένα. Άντε Ραφαήλ, με δικό σου. Μαγαλά το κρασί που φέραστε. Ραφαήλ. Πέ κάποιο ρε κάνει μένα εσύ. Νικόλα. Α, δεν είπες. Είναι μεταξύ Νικόλας και Κατερίνα πρόβλημα. Ο Πανός με ξέρει πολλά καλά. Ρε μάνα, ελειφθήκαμε τώρα να πρέπει να ρίξουμε. Δεν ανοίξω να πάμε. Ραφαήλ. Και πετάσσε τα ρε. Τι, Μάστρος του κρασιού. Καβαλίνιον Black. Έλα δούμε. Τέλειο. πολλά γάλα. Τέλειο. Πολλά γάλα. Ποιος είναι το σούλος ρε μάι. Πρέπει να σου κάνουμε φωτογραφία. Μα το αστείο είναι μαύρο και φαίνεται. Είναι ηρωνία του Να πράγματος. πάρει φωτογραφία του. Ναι, αλλά δεν φαίνεται κάτι. Ο Ραφαήλ έχει 35 πόντους.
Εντάξει, είναι η Μαρίνα. Χωρίς να ανοίξω τα υπόλοιπα. Γιατί? Εγώ ευτυχισμένο του 2006 Φαραήλ. Φαραήλ. Και εγώ θα έλεγα. Τσίρα πεις το Αλήθεια ρόλο. Your Φαραήλ. Secret Santa. Αλήθεια Φαραήλ, Μαρίνα. Αυτό είναι για σένα. Ω. Βάρτο. Πού είναι ο Μαρό. Βάρτο στο τραπέζι. Εντάξει, είναι για μένα. Εσύ πες τι μου φέρεις. Φίλε, εμένα ήταν τόσο μπες. Για πότσα μου φέρεις εσύ. Από ό,τι κατάλαβες, Εσένα όμως ήταν το κάνουμε κουτσμά. Αλλά κάποια φαν, κάποια όχι. Όχι, να σου εξηγήσω. Να σου εξηγήσω. Είναι Δεν ξέρω, νομίζω να βότσερ πώς το λέω. Αλλά ξέρεις τι. Δεν να χαλάσεις η εικόνα. Εγώ δεν έχω κοιτάξω. Είχε άλλη. Τέλεια. Για να πάρει φάνια. Από το... Κοιτάξτε Το πάνω. ποταμίδι. Θα βάλω απόψε το ειδικό το... Και εγώ εμείς θα Τέλεια. βάλουμε. Θα σηκώσω κάτι φωτογράφη. Επόμενος. Πάει στον Τάσον τούτο. Τούτος ένα ξενικό 6.000 Μαλάκα έτσι πουτσα που είναι ρε Τάσο. Δυστυχώς για σένα η πίτσα. Δεν ήθελα να δω για τούτο. Είχα να δει το σχεδιάκι. Με ποιο άλλο πλάτο. Τι, έλα, του να δω λίγο. Ρίγουσις, να το δω για την Κατερίνα. Αλλά αξίζει να το δει πιο πολύ. φωτογραφία. Εγώ θεωρώ ότι είναι ορικό αυτό. Κάτω πέρα Πάμε το μας, πες τα προγνωστικά. Και ξέρω φωτογραφία που σε μόνο η Κατερίνα. Εντάξει, είπαν ο ίδιος ότι γάρος ο Νικολάκης. Είναι top. Και τελικά έπαιζε της Καταρίνας η Κατερίνα. Ποιος είναι? Ρε, εντάξει, έχω κούνε. Μας κοφτούν. Είναι top. Ποιος είναι τόσο καλά στο Photoshop. Εντάξει, ρε, τι φάτσες σου. Τι έφτανα. Αν είναι τώρα ρε παπά μου. Είναι κούνε. Εντάξει. Τέλειο. Μα είσαι διοπλίτσα. Στον κάτω του. Λούκας. Ωραία, ρε, είναι καλύτερα. Ταύρος. Γεια Εξιάζεις το δικό σου. Ποιο είναι τούτο, κάποιος μετά να μας πει. Μπορεί να δω κάποιο, μπορεί να δω κάποιο. Ήταν κάτι άλλο. Κάτι μέσα. Μια κοντέλα που κάποιος την αγόρασε που τον Μπορεί να τζάδε. κάποιο δώρο. Συναρμολογείται το. Γράφει όνομα πάνω. Δεν το πάτε, δεν κοπέλια. Θέλετε το σαπάτια. Λοιπόν, Ω, καρτούλες. Αν ολοκληρωθεί. protein builds muscle. Αζωαρά! Άντε ρε! Νομίζω να whisky. Discipline builds strength. Wings and crown. Crown. Good character. Build character. P.S. Wear responsibility, especially unlike the ho-ho-ho or Secret Santa. Κοίτα, ντρούιν και τρία τραγούδια. Εγώ εσύ και ο μωρό μας. Μπαλόνια ρε! Μπαλόνια. Βίκυ, θυμάσαι τον ήρε. Ω παρέ. Δεν δεν σκέφτεται κουίκι ρε. Κάνεις κόμμα μου τσι μέσα. Αναβολέ πολλό Secret Santa. Μόνο την κάρτα να ανοίξεις τώρα. Μπορείτε να μας πείτε ένα secret Santa ρε πιέπτε του 20 ευρώ. Μπορεί να έχει άλλο κάτι μέσα. Είχε budget, α. Προμονή, προμονή. Μπορεί να μπορεί να έχει λίγο να σε βρει πρόβλημα. Άρχισε να πας πολύ Η οικογένεια Ανδράπολης με έρθουν λίγο να δω. Oh, what the fuck.
χρειαστείς, ωραία. Give up. Ξέρω αν είναι και φυλάκες. Πολλά ωραίο, πολλά ωραίο. Κάτι που ήθελα. Ρε, Ρίστρα. Δεν μπορεί να είναι το ξενοδοχείο. Τι έννοια. Ρίστρα. Πού το δω. Ράκετα του πικ-πονγκ λέγια. Σαν να είμαστε είναι για να σου αρέσει. Μαλάκα, περίτε με στους... Βιλία, είναι wow, ρε. Wow, τέλεια. Αν ήξερες τον Λούκα, αυτό και τα κοτσένια εδώ. Πρέπει να το φορήσεις. Αλλά μπορεί να ήταν balloons. Ξέρω εγώ να ήταν. Φοράτα, φοράτα, φοράτα. Τώρα να πέσα η κάρτα. Ενώ Γιώργο, είναι καλύτερο. Εσύ ώρα που βγάλει. Καλή για όλους. Είχε κατάλαβα, περίμενε. Τι έκανε για φτερά, τι Είσαι άλλο τίποτα τώρα μου. Κάποιος ξέρει κάτι για εσάς. Δεν σπάσε. Μισό λεπτό. Δεν είσαι τα πρόμπαλο. Άτε, let's go. Αλλά εγώ σε έκανα πολύ λίγο. Είδα, χάσα κιλά μου και πρέπει να Ξέρω βρω εγώ πανέλα. είναι με μια σκατόφατσα παρόλα και την κόφτει γιατί... Να τα μην Βίκυ μου να μην παραδυσκολεύει. Είναι καλό, είναι ωραίο. Επειδή ξέρεις γιατί. είμαι property του Λουκατάβρου. Ναι. Είναι και η δικιά Ωραία και λίγα για που εδώ. Τέλεια είναι κορίτσες. Βίκυ. Εκούτισαστε οι άλλοι. Ωραία, τη πήγε Ωραία την και τέτοια. την καρδιά. Άντε, άνοιξε το. Άντε. Έτσι γράφει. Εγώ δεν έγραφα δικά. Ναι, στα αγγλικά σίγουρα. Σίγουρα στα αγγλικά. Στα αγγλικά ξέρω. Μιλάμε καίει. Έφαξε πάρα πολύ. Άντε, έκραξες τον τώρα τσινό που δεν Εσύ τον έκραξες κατά. Εσύ τον Merry έκραξες. Christmas, ωραία καρτούλα. Βικάρα. Σίγουρα είναι άντρας. Με ψιλογιώτα. Όπως κατάλαβες, ξέχασα να αγοράσω κάρτα, οπότε βολευτήκαμε με ό,τι βράμε. Μοιράσαμε τις στιγμές. Χρονιά, πάντα με υγεία, χαρά και ευτυχία. Είναι φυσικά. Εγώ θέλω να δω τι έκαμε την άλλη λύση. Εγώ ξέρω τι είναι. Εγώ ξέρω τι Τέλειο. είναι. Α, έχει Christmas. Φέρε την άλλη μισή. Θες με Τι σωστά. πράγμα. Τι δες. Τι γράφει. Για τα έψιλο τα πήγε. Δεν να τον κράξεις. πειράζει. Προσπερνούμε το. D-I-C-K-Y. Με ίτσι. Δεν έχω να καθηγητή, γράφει μου συνέχεια. Α, Άμα, wishful thinking. Ας είμαστε όλοι ειλικρινείς. Δεν τα 20 ευρώ το μπάζετ, ρε κοπέγια, ρε. Εσύ ρε Και κοπέλια. κρασί μέσα, τέλειο, τέλειο. Άρα ποιος έφερε το κρασί. Το κρασί είναι μπορεί να είναι άδικη μπουκάλα. Λέω εγώ. Who knows. Δεν μας καλείς ουλά βίντεο. Red flag. Ναι, ξέρεις πως αγγίκα τρώω. Όντως. Θα το δοκίσω όμως. Αυτόν πάει στο σελήνι. Πού πάει. Όλα πάνω στη διεύθυνση. Εσύ δεν με Ποιος έτσι που ευθύνει να σε γράψει. αξιώσει. Μάνα μου. Δυνατά οι κάρτες. Δυνατά οι κάρτες. Δυνατά οι κάρτες. The alarm clock represents hope. The wine represents reality. Εγγένει κασιντέσσερα. Ραφαήλ, εσύ. Ναι. Μάνα μου αγγλικά, μάνα μου, σου κάνεις πέσα αγγλικά. Όχι, εσύ θες με κρασί με εγώ, ας πούμε, δεν μου φέρει κατά. Η αλήθεια, για να έχει... Να Αλλιώς σκοτώνουμε. yes. Mine are just good because we like tea. Happy New Year. Take your time, your favorite, your friends will wait for you all year long. P.S. The alarm clock believes in you. None of us do, but it Καλή does. γραμμή. Καλό, καλό. Κουάστη. Κάποιος δεν ξέρει. Κοίτα, το Καθόλου. Έβαλε γράφει αγγλικά μόνο μια μπορεί να είναι. Κάποιος καθόλου σε ξέρει. Ποιον μπορεί να δει. Η Μαρίνα. Όχι, τα γράμματα... Μπορεί να βάλει άλλο να Είναι εθνικά. Δεν τρίγαμε. Είναι εθνικά τα γράμματα. Τι είναι εκείνο. Το μάχελ τούτο που μας άρεσε. Ωραίο να δει από αεροπλάνο.
one of my Πού σας άρεσε? Δεν έχεις ξαναδείς το. Έτσι έγραψε κάρτα εδώ. Πάμε. Πρώτο το Σπραγιάς. Είναι η δική και είναι πολύ κοντά το Σπραγιάς. Ωραία. Αν δεν πρέπει να δούμε το Secret Santa, η Βασιλόπιτσα, η Ηλιακά.